Γεια σας, ονομάζομαι Βαβούλης Αλέξανδρος και σήμερα θα μιλήσουμε... Για το νηφικό χτένισμα. Τι θα μας δείξεις σήμερα, Μάντι μου? Σήμερα θα σας μιλήσουμε για τον τρόπο που επιλέγουμε νηφικό χτένισμα, τι διαδικασίες ακολουθούμε και πώς παίρνουμε το τελικό αποτέλεσμα. Ωραία. Σήμερα έχουμε το μοντέλο μας στην Βιργινία. Βεβαίως. Και... Έχουμε φτάσει στο αποτέλεσμα του ότι έχουμε επιλέξει πια τι νηφικό χτένισμα θα κάνουμε και θα σας το παρουσιάσουμε. Πριν φτάσουμε όμως σε αυτό το αποτέλεσμα, πρέπει να ακολουθήσουμε μία διαδικασία. Η πρώτη διαδικασία που πρέπει να κάνει κάθε μέλουσα νύφη είναι να επιλέξει το νηφικό της πριν φτάσει σε εμάς. Εφόσον επιλέξει νηφικό και έχει καταλήξει στο στυλ που θα είναι ο γάμος της, για να, είναι, να πάρουμε ένα ταιριαστό αποτέλεσμα από όλες τις πλευρές, έρχεται σε εμάς. Είμαστε οι αμέσως επόμενοι experts που θα ασχοληθούμε με τα μαλλιά της, την υγεία των μαλλιών της, το χρώμα της και θα καταλήξουμε στο νηφικό χτένισμα. Το χρώμα είναι πολύ σημαντικό για το αποτέλεσμα, σωστά? Σωστά. Κάθε χτένισμα έχει το απαραίτητο χρώμα για να το αναδείξει. Είτε τα μονόχρωμα χτενίσματα που βγαίνουν πολύ ωραία σε βαγ και σε λίγα αποτελέσματα, σε ίσια μαλλιά, σε silk κότσους, είτε δίχρωμα μαλλιά. Τα αγαπημένα μου. Τα μαλλιά με μπαλαγιάζ ή με αντάβιες αναδεικνύουν σίγουρα το χτένισμα. Και σε κυματιστά μαλλιά δείχνουν πολύ πιο ωραίο το αποτέλεσμα και πολύ πιο λαμπερό. Σίγουρα στις φωτογραφίες θα σας αρέσει πολύ περισσότερο όταν θα τις βλέπετε μετά. Αλλά όλα τα χτενίσματα πρέπει να ακολουθήσουν την απαραίτητη διαδικασία. Πολύ σωστά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι. Έχουμε εδώ τη Βιργινία, της οποίας έχουμε κάνει ένα υπέροχο μπαλαγιάζ. Και με αυτό θα αναδείξουμε το χτένισμα που θα σας πει τώρα η Μάντι. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο σημείο που έχουμε επιλέξει νηφικό και έχουμε ξεκινήσει τις πρόβες για το κατάλληλο χτένισμα που θα ταιριάζει με το στυλ του νηφικού και όπως έχει ονειρευτεί να είναι η εικόνα της εκείνη την ημέρα. Στη Βιργινία έχουμε καταλήξει ότι το χτένισμα θα έχει μπόχο στυλ, θα είναι ελαφρώς πιασμένο, έχει πλούσια μαλλιά και είναι ιδανικά για τέτοιου είδους χτενίσματα. Και οι διχρωμίες, όπως είπαμε και πριν που κάναμε, θα αναδείξουν κάθε πλεξίδα και κάθε σχηματισμό που θα κάνουμε με τα μαλλιά της. Και εδώ έχουμε το τελικό αποτέλεσμα από τη Μάντι Γιασεμή στο μοντέλο μας στη Βιργινία. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα είναι εξαιρετικό. Αν θέλετε κι εσείς για την ξεχωριστή μέρα του γάμου σας να λάμψετε, στο κομμωτήριο Hairplay, Hair Expert μπορεί να σας καθοδηγήσουν για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Σας ευχαριστούμε πολύ.